Πραγματικά δεν το πιστεύω. Έφτιαξα τις πιο νόστιμες παραδοσιακές λαγάνες σαν κουλούρι Θεσσαλονίκης, χωρίς κόπο και χωρίς ζύμωμα. Είμαι η Άσπα και έλα μαζί μου στην κουζίνα μου να δούμε πώς θα τις φτιάξουμε παρέα. Πάμε! Για τις λαγάνες αυτές θα χρειαστούμε 700 ml νερό ζεστό, όχι καυτό, ένα φακελάκι μαγιά ξηρή, 7-9 γραμμάρια, 50 γραμμάρια ζάχαρη, 3 κουταλιές της σούπας, ανακατεύουμε όλα τα υλικά μαζί σε ένα μπολ και αλήθεια που μας παρακολουθείτε γράψτε μου στα σχόλια, θα χαρώ πολύ. Προσθέτουμε 110 γραμμάρια ταχίνι, το οποίο ταχίνι δεν το καταλαβαίνεις όταν γεύεσαι τη λαγάνα, δίνει απλά μια πολύ ωραία γεύση. Δείτε τα υλικά της συνταγής και στην περιγραφή του βίντεο. 300 γραμμάρια αλεύρι σκληρό, 700 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Ρίχνουμε το αλεύρι σταδιακά. Ανακατεύουμε στην αρχή με σύρμα χειρός για να μην υπάρχουν σβόλοι, κατόπιν προσθέτοντας το αλεύρι ανακατεύουμε με μία σπάτουλα. Στην πορεία θα βάλουμε και τα χέρια μας για να ζυμώσουμε. Μια πάρα πολύ εύκολη συνταγή, πάρα πολύ νόστιμη, αφράτη και τραγανή παραδοσιακή λαγάνα που είμαι σίγουρη ότι θα ξετρελαθείς. Προσθέτουμε 15 γραμμάρια αλάτι, ανακατεύουμε και πάλι καλά μέχρι να ενοποιηθεί το αλεύρι με όλα τα υπόλοιπα υλικά. Δοκίμασε αυτήν την παραδοσιακή λαγάνα φέτος και είμαι σίγουρη ότι δεν θα ξαναφτιάξεις καμία άλλη. Πολύ απλή, πολύ νόστιμη, χωρίς κόπο, με λίγο ζύμωμα, χωρίς μίξερ, με ζύμωμα στα χέρια. Βλέπετε ότι η ζύμη μας κολλάει λίγο και έτσι τη θέλουμε. Κλείνουμε με μεμβράνη με καπάκι το μπολ μας και τοποθετούμε στο ψυγείο για 12 ώρες και παραπάνω. Μετά από 12 ώρες έχει γίνει το ζυμάρι μας κάπως έτσι. Φυσικά γύρω στις 8 ώρες το δικό μου ζυμάρι ήταν τούμπανο. Τα άφησα όμως μέσα στο ψυγείο μέχρι τις 12 ώρες. Αυτό σημαίνει ότι και να αφήσετε περισσότερο ή λιγότερο τη ζύμη, εφόσον φουσκώσει είναι έτοιμη για να την πλάσετε. Μπορείτε να τη φτιάξετε τη λαγάνα, να βάλετε τη ζύμη από βραδύ στο ψυγείο και την επόμενη μέρα απλά να δώσετε σχήμα και να ψήσετε. Πάρα πολύ νόστιμη, πάρα πολύ αφράτη και είμαι σίγουρη ότι θα σας αρέσει. Είναι μια λαγάνα που φτιάχνω χρόνια και δεν την αλλάζω με τίποτα. Βάζουμε τη ζύμη μας πάνω στον πάγκο μας, ρίχνουμε λίγο αλευράκι και αναδιπλώνουμε το ζυμάρι κάποιες φορές. Λίγο ίσως κολλάει στα χέρια, αλλά αυτό δεν μας ενοχλεί. Χωρίζουμε τη ζύμη μας σε 3-4 κομμάτια, ανάλογα το μέγεθος που θέλουμε να τις κάνουμε. Αν τα ταψάκια μας είναι μικρά, μπορούμε να χωρίσουμε και σε 6 κομμάτια. Εγώ επιλέγω συνήθως σε 3 ή σε 4 κομμάτια και τις μοιράζω ή αν θέλω τις αποθηκεύω αφού ψηθούν και κρυώσουν στην κατάψυξη. Το κάθε κομμάτι το δίνουμε σχήμα από μία μπαλίτσα και το αφήνουμε στην άκρη. Βλέπουμε ότι η ζύμη εξακολουθεί να κολλάει στα χέρια και έτσι το θέλουμε. Για αφράτες, τραγανές λαγάνες θέλουμε ακριβώς αυτό εδώ. Ξαναλευρώνουμε τον πάγκο μας και δίνουμε σχήμα στο κάθε ζυμαράκι με τα χέρια μας. Ενίοτε χρησιμοποιώ και γάστρα για να δώσω ένα πολύ ωραίο σχήμα στη λαγάνα και να την ψήσω εκεί. Άλλες φορές πάλι ανοίγω με τον τρόπο που σας δείχνω το ζυμαράκι πάνω στον πάγκο με τα χέρια. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και το πλάστρι βέβαια. Εγώ εδώ δεν το χρησιμοποιώ το πλάστη και για να βάλουμε σουσάμι σε όλη την επιφάνεια βάζουμε σουσάμι λευκό σε ένα ταψάκι, σε ένα σκεύος, σε ένα δίσκο που θέλετε και θα βάλουμε τη λαγάνα μέσα να κολλήσει το σουσάμι σε όλη την επιφάνεια της λαγάνας. Κατόπιν τοποθετούμε σε ταψί στρωμένο με λαδόκολλα. Συνεχίζουμε την ίδια διαδικασία και με τα άλλα 3 κομμάτια. Ξαναβάζουμε, δείχνουμε άλλη μια φορά πως πατάμε τη λαγάνα μέσα στο σουσάμι να πάει παντού από τη μία πλευρά. Βέβαια μπορείτε και από την κάτω πλευρά να βάλετε, εγώ δεν το επέλεξα εδώ. Στρώνουμε τις λαγάνες μας σε ταψί στρωμένο με λαδόκολλα, είναι οι 4 λαγάνες μας εδώ και θα τις καλύψουμε με ένα σελοφάνι, με μία πετσέτα και θα τις αφήσουμε να φουσκώσουν για 30 ή 45 λεπτά. Αφού φουσκώσουν, μην περιμένετε να φουσκώσουν και πάρα πολύ, βρέχουμε τα δάχτυλά μας και κάνουμε δαχτυλιές σε όλη την επιφάνεια. Εύκολη συνταγή, χωρίς κόπο, παραδοσιακή λαγάνα, καλύτερη και από του φούρνου. Χωρίς λάδι, με ταχίνι, πεντανόστιμη. Αν θέλουμε βέβαια, σε κάποιες λαγανίτσες μπορούμε να βάλουμε και λίτσες. Μπορούμε να βάλουμε λιαστή ντομάτα,
μπορούμε και όχι, ό,τι θέλουμε. Ψεκάζουμε τη ζύμη μας με νερό και ψήνουμε στους 180 βαθμούς αντιστάσεις μέχρι να πάρουν ένα ωραίο χρώμα, περίπου 30 με 40 λεπτά ανάλογα τη δύναμη του φούρνου μας. Οι λαγάνες μας πήραν ένα πάρα πολύ ωραίο χρώμα και εδώ σας δίνω και ένα tip. Αν θέλετε τις λαγάνες μας ξεροψημένες, εφόσον τις βγάλετε από το φούρνο δεν θα ψεκάσετε με νερό. Αν τις θέλετε πιο μαλακές, η κόρα δηλαδή να πάρει υγρασία, θα ψεκάσετε με λίγο νερό, θα τις σκεπάσετε με πετσέτα και τότε αυτόματα οι λαγάνες θα μαλακώσουν, απ' έξω τουλάχιστον, και από μέσα είναι τους άλλους αφράτες. Αυτή ήταν η συνταγή μας για παραδοσιακή λαγάνα σαν κουλούρι Θεσσαλονίκης. Φτιάξτε τη συνταγή, γράψτε μου στα σχόλια πώς σας φάνηκε, κοινοποιήστε το βίντεο σε φίλους και στα social media, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου για νέες συνταγές και μέχρι την επόμενη συνταγή να περνάτε καλά και να χαμογελάτε. Γεια σας!